Πού είμαστε? Κώστα, στον Επικό Σύλλογο στο Σχολάρι. Πού είναι? Εδώ. Well, they ask me why I sound like this with a six-string growl and a hammer fist twist. Why I talk back when I should behave. Why I show up loud like I'm digging a grave. I say, son, I ain't here for your rules or permission. I was raised up proud on a rebel ignition. 'Cause I was born to raise hell. It's in my bones. Cranking Skinner loud on a rotary phone. My daddy drank whiskey, my granddad did too. So don't be surprised when I howl like a fool. I don't sit in silence, I don't play it small. This outlaw blood don't blend at all. You call it trouble, I call it tradition. I was born to raise hell, it's a family tradition. Wine in a three-piece suit. I shotgun beer and scuffed up boots. You can keep your manners and your champagne crowd. I'd rather two-step with the bar lights down. They said you're too rough, I said damn right. I was cut from leather and Friday night. 'Cause I was born to raise hell. It's in my name. Ain't here for clout, I ain't playing no game. My mama lit fires and my uncle raised Cain. So don't look shocked when I dance in the rain. I don't fold and run. I'm the tailgate preacher with a loaded gun. You call it reckless, I call it conviction. I was born to raise hell, it's a family tradition. Bloodlines got moonshine veins, Bible in the dash, but we sin just the same. We ain't rude, just real, and real don't change. So if that's too much, stay out of my lane. I was born to raise hell. Stomp the floor, let the devils know what I came here for. From the sawdust bars to the county fair, you'll hear my name in the midnight air. I don't fit in and I've never tried. Got boot marks deep in my hometown pride. You call it chaos, I call it religion. I was born to raise hell. Καλησπέρα, είμαι η Θάλια Ιθοροπούλου, η τραγουδίστρια της απόψινής βραδιάς που απόψε μας προσκαλέσανε στον Επικό Όμιλο Σχολαρίου. Θα περάσουμε μια υπέροχη βραδιά. Μην το χάσετε, να είστε καλά! Σε βλέπω λίγο αγχωμένο. Άστα να πάνε μόνο από μένα. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Θα περάσουμε ωραία? Πιο ωραία δεν γίνεται. Πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας: Ραφαήλ Αλμανατίδης, Φάρμα Μπέζαρη, Εμμανουηλίδης Σοφρόνης και Φώτης, Δρουμτσέκας Αλέξανδρος, Σαπουνάς Βασίλειος, Πλόσκας Νικόλαος, Πακαριώτας Νίκος, Τοπαλίδης Ηλίας, Ζιγκυρίδου Βαλεντίνη, Μυρμίγκου Ελένη, Κιζηρίδης Τάσος, Αηδινίδης Κώστας και Παναγιώτης, Ματσαρόκος Σταύρος, Κοκολίδης Δημήτριος, Στέλιος Παπάς, Αλμπανίδης Γιώργος και Κωνσταντίνος, Χρυσάκης, Πέλα, Ματσαρόκα Ελένη, τον Κυρίτσι τον Χρήστο, το Δήμο και τη Γιώτα από τον Ευαγγελισμό Δελγιαννίδη, τον Πρόεδρο του Ευαγγελισμού Κώστας Πανδώνη, το Πολιτιστικό για τις Καρέκλες και την Τραπέζια, την Πρόεδρο του Σχολαρίου Θεσλή Μαριάνθη, τον ΟΠΑΠ Δήμο Βόλβης, την εταιρεία Άρτζη, τον Γιώργο και τη Σοφία με τα κοσμήματα από το Λαγκαδά, γιατί δεν μπορώ να πω πώς λέγεται το μαγαζί, θα στραμπουλήξω τη γλώσσα μου. Την εταιρεία Καραγιαννίδη και να ευχαριστήσω πολύ την Μαρία την Πριάμη για τα χειροποίητα τεχειριά που μας έφερε. Υπάρχει σελίδα στο Facebook, να την προτιμάτε, είναι φανταστικά. Τώρα πάμε να κάνουμε τις βραβεύσεις. Να έρθει ο μεγαλύτερος καβαλάρης, ο κύριος Αργύρης.
Μπράβο κύριε Αργύρη, ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Δρουμτσέκας. Ευχαριστούμε πολύ. Να έρθουν εδώ ο Πασχάλης από την Επανομή και η Δήμητρα Κέλλαρου. Το Πασχάλη το βραβεύουμε για τις περισσότερες βουτιές από τ' άλογο, τα περισσότερα ποσήματα. Το ίδιο και τη Δήμητρα. Αλλά ο Πασχάλης πατάει. Παναγιώτη, καλημέρα. Καλημέρα. Καλά σε βλέπω. Καλημέρα σας. Σήμερα είμαστε τη δεύτερη μέρα. Τα άλογα ετοιμάζονται για να βγουν την πορεία. Σαλώνουν ήδη. Θα επιστρέψουν για το γεύμα και συνεχίζουμε. Χθεσινή βραδιά ήταν υπέροχη, είχαμε πολύ κόσμο. Το χάρη και ο κόσμος γλέντισε. Ήταν όλα τέλεια. Καλημέρα σας, είμαι ο Νίκος Καρκέλας. Ήρθαμε σήμερα το πρωί για την πορεία στο Σχολάρι. Ερχόμαστε κάθε χρόνο εδώ στο Θανάση, δίνουμε το παρόν. Ήρθαμε σήμερα Κυριακή πρωί. Το άλογό μου είναι ο Σάντος, είναι ένα άλογο αράβικο, καθαρόαιμο. Θα βγούμε στην πορεία μέσα στο χωριό και ελπίζω να περάσουμε καλά. Φτάνουμε στο τέλος της εκδήλωσης, επέστρεψε το άλογο από την πορεία. Τρώει ο κόσμος. Τελειώσαμε με μεγάλη επιτυχία, χωρίς τραυματισμούς. Το ευτύχημα αυτό. Να είμαστε γεροί και του χρόνου, να ανταμώνουμε. Ευχαριστούμε πολύ όλο τον κόσμο. Να είμαστε καλά. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο. Του χρόνου με υγεία. 1, 2, 3.